Έλα, πάμε. Άλλη γραμμή. Ντε, χαλό. Χλαπάζονται. Τα ίδια είναι, ξέρω. Μάλλον, να σου πω τώρα. Βγάζω μπαζούκα πάνω από το τρία. Ο Γιάννης, Έλα, τι κάνεις, μόνο μίσο. Δεν βλέπω τίποτα. Παίρνω αυτό. Έχετε μια μηχανή από αριστερά. Όχι ρε, Όχι, μπροστά ρε μας. μαλάκα. Πήγαινε, βάλ το τέτοιο. Εντάξει, φύγε. Πού να το πάω τώρα αυτό? Μέσα στην εκκλησία. Από πίσω μπες και κατέβα λίγο κάτω. Ποτέ τι γίνεται, παιδιά. Πού είναι αυτός, Πάει και ρίχνω από δεξιά, ρε. Φύγε. Εδώ αριστερά είναι ένας. Τον έφαγα. Μπράβο. Βγάζω μια βάρκα. Κάτι πήγε. Καλό κίνητο, αλλά δεν είναι σίγουρο. Κανένα πέσει. 1-0. Ω, 3. 2-0. Χάνουμε το Δέλτα 3. Πάω. Πάνκ στη γέφυρα. Το σκάσαμε το τάγκ. Εδώ από πάνω ρε. Κι άλλος έρχεται. Άλλος. Κάθονται και περιμένουν από πάνω να βγεις έξω. Εκεί δεν έπρεπε να φύγω καν. Έσπασα δύο Πρέπει άρματα. να μετακινήσω το EPC γιατί το βρήκανε. Τα δύο άρματα τα έσπασα. Μίλα και δεν προτεστικό. Δεν πηγαίνουμε, παίζουμε πόρτα. Να γυρίσουμε. Το σκάσαμε το EPC.
Θα γίνει αυτό το πας. Βγάζω βάγα, πάω να στώσω το αίμα πάλι. Τάκια εδώ μπροστά. Θέλετε να γυρίσουμε αξιλών. Χρόνο φυσικά. Έχουμε αφήσει εντάξει. Έφαγα τον οδηγό του τάγκη. Το τάγκη έχει μείνει γυρισμένο και κοιτάζει προς τα εκεί. Ο οδηγός δεν μπορεί να το κινήσει τώρα. Όχι, είναι Μόνο κάποιος μέσα. Στον οδηγό είναι, βαράει μπροστά. Δεν μπορεί να βαρέσει πλαϊνά. Έχει γυρίσει στην κάρτα δεξιά, αλλά ο οδηγός μπροστά βαράει τις σκάλες. Πώς στον οδηγός είναι. Ναι, ξέρω, κατάλαβα τι λες. Γιατί με έπαιρνε στον οδηγό σε μένα. Έφαγα τον τάγκη. User joined your channel. Καλησπέρα. Μόνο ευθεία βαράει. Καλώς ήρθατε. Μόνο ευθεία βαράει. Πέρα μπροστά. Οκτάκι άρμα αριστερά μας. Στο από 15 μπάντες προ. Δεν μας βάζει. Δεν μας βαράνε. Τάκι όμικρον. Δεν κουβέντα αυτό, δεν θα φτάσει. Πάει, Τάκι, πάει. Θα πάει, θα φτάσει. Κάνει ακόψω εδώ εκεί. Δεν ξέρω αν κάσε κατεβώ. Σε έχω δει μάλλον δεν ξέρεις. Κάνουμε έψιλο. 2-0. Αξιλών 4. 2-0 όμικρον. Ένας γρήγορος στο όμικρον ένα μέσα, ένας γρήγορα. Έλα ρε. Μπήκαν και αυτοί να μας γαμίσαν. Ναι, όχι. Έλα ρε που. Έλα ρε. Πεθάναν Τώρα γρήγορα πίσω να το πάρουμε. Τάκι που ήταν, από πού σε έφαγε. Έχεις κλειστό το μικρόφωνο. Είναι πίσω από το EPC ακριβώς, μέσα στο παράθυρο απέναντι σε το γαμοκτήριο. Κάθεται εκεί πέρα και παράει. Κάτω σκεφτείτε. Εκεί έχεις που θα κάνει τα κύλια της ζωής του. Χαμπάρκα, τίποτα. Παράνε. Ένα κολτσίνι 4. Τα αρχίδια του όλοι.
Λάνα, έλα εδώ. Μαλάκα μου, είσαι στο παράθυρο. Πάλι και τα άρχισε. Πάλι εκεί ακόμα, μαζί ακόμα. Άντε για να. Λοιπόν, πηγαίνετε όλοι στο ε4 και βάλτε νάρκες, όλοι, παντού. Μην πάτε πουθενά άλλο. Και θα ξαναπάρω το ε4, τελείωσε. Παιδιά, ένα το ε4. Ένα άτομο για Λάγκ παράει το 20. Ω, πάει το 20. Εγώ δεν ξαναφτάζω, έχω χάσει όλη τη μάχη. Όποιος θέλει βγάζει. Τι γίνεται ρε. Παιδιά, του έχω κάνει 50 kills, τώρα κάθαμε σε μαλάκα και γυρνάω το 20 γύρω-γύρω. Το παίρνω το ε4. Έχει άρμα. Άρμα μπροστά στο D4. Δεν έχω απογόνει ψήφα. Πήγαινα εγώ να το πάω και... Με ξερίσατε ρε. Δεν γαμημένη εκεί είσαι. Άντε μαλάκα. Και δεν βγάζει κανένας εμείς. Είναι γελίο. Άλλη εγώ πρέπει. Αλόρς. Δεν έχω. Δεν έχεις. Έχει, αλλά δεν είναι. Είναι κανείς στο μικρό, ένα μαζί μου. Είναι κανείς στο μικρό. Εμείς καθόμαστε εκπλήσεις στο X4. Πηγαίνετε. Ποια μεριά κοιτάζεις λίγο, δεν πες μου. Έρχονται δύο άτομα. Έρχονται από την τέχνη μας. Αλόρς, έρχονται δύο άτομα έξω. Εγώ της με περιμενά στο μάτι. Τρία. Α, ωραία. Ελάτε όλοι, είμαστε δύο, Δεν γίνεται ρε μαλάκα, δεν γίνεται. Ο άλλος είναι στη γωνίτσα κάτω. Έχει χάσει το πολύ και κάθεται μέσα στο ε4. Ωραία. Όχι ακόμα, γιατί δεν είμαστε όλοι άτομα. Από ντε έρχεται ένας από ντε. Δεν έφαγε πάρα. Είμαστε 5-3 μετά. Τρέχω. Δεν γάμισε. Με έφαγε από πίσω στη γωνίτσα κάθεται. Και κοιτάει. Από πίσω στη γωνίτσα, ρε παιδί. Στη γωνίτσα, στις σκάλες, εκεί απ' έξω. Έξω τάγκ μαλάκα, μην πάω έξω. Από το γαμό καιρό που βλέπεις τίποτα ρε μαλάκα. Ένα. Φίλιππε, medic, πίσω σου.
2-1. 2-2. Ευχαριστώ. Πάλι πρέπει να είναι σήμερα. Για 0. Πελσκάλα θα πρέπει να έρθει. User joined your channel. Καλησπέρα σε όλους. Γεια σου, Ρασκαλή. Γεια σου. Καλησπέρα. Μπράβο, ρε παιδιά.